Βασικές ρυθμίσεις νέας γενιάς ρομπάς. Το πρώτο που έχουμε να κάνουμε είναι να καθορίσουμε τη φορά του μοτέρα, αν είναι δεξιά ή αριστερά της πόρτας, με αυτό το διακοπτάκι. Η τροφοδοσία κόβεται και δίνεται από αυτή την ασφάλεια. Ενεργοποιούμε το μοτέρ και το πρώτο πράγμα που πρέπει να γίνει είναι να αναζητήσει τις συνδεδεμένες συσκευές, είτε είναι φωτοκύτταρα είτε είναι οτιδήποτε άλλο. Πατάμε το open και το stop παρατεταμένα μαζί μέχρι να αναβοσβήσουν γρήγορα τα L1 L2. Αφήνουμε και αναζητάει τις συσκευές. Τώρα έχει περάσει σε λειτουργία αναζήτησης ορίων. Εμπλέκουμε το μοτέρ στην πόρτα. Πηγαίνουμε την πόρτα μας θεωρητικά στη μέση της διαδρομής, περίπου στη μέση. Για χάρη ευκολίας το έχουμε επί τραπέζια, δεν έχουμε κάποια πόρτα εγκατεστημένη και πατάμε μαζί stop και close ώστε να ξεκινήσει τη διαδικασία εκμάθησης ορίων. Το πρώτο που κάνει είναι κλείσιμο, άνοιγμα, κλείσιμο. Δηλαδή ξεκινάει με κλείσιμο της πόρτας, μετά άνοιγμα, μετά ξανακλείσιμο. Εμείς θα το κάνουμε χειροκίνητα τώρα, πλησιάζοντας το μαγνήτη στα τερματικά. Τώρα έχει τελειώσει, το μοτέρ έχει διαβάσει τα όρια, επομένως λειτουργεί με την πλήρη ταχύτητα και έχει ρυθμίσει μόνο του και την επιβράδυνση. Τώρα κάνουμε κλείσιμο.